μετά γίνεται πιο δύσκολο. Κατάλαβες. Δράση θέλουμε. Πώς να μιλάμε, πώς... Περιπέτεια. Κάτι θέλει... Θέλει να παίξει να τα γιώργη. Όχι, για το Μήτρα και το Ιταλό, για να κάνει κάτι. Εγώ τι. Ήμουν ιδέες. Δεν έχουμε ρόλο Ιταλός, δεν υπάρχει. Σκεφτόμουν ότι στη σκηνή που μαζεύεται η οικογένεια στο σπίτι, που είναι πια έχει φτάσει από την Ιταλία, οπότε μπορεί να θα μπορούσε να είναι τέταρτη σκηνή αυτή, θα μπορούσε κάποιος να πει ότι εγώ αύριο ή μεθαύριο είμαστε καλεσμένοι σε ένα γάμο. Και ο γάμος να είναι από διαφορετικές καταγωγές. Δηλαδή ενός Έλληνα και μιας που δεν είναι από την Ελλάδα. Και εκεί να σχολιάσει ο πατέρας και να πει εγώ είμαι κατά αυτού του γάμου. Οπότε εκεί να δώσει και στο θεατή το στίγμα, να κοιταχτούν οι υπόλοιποι ότι σκούρα τα πράγματα. Ναι, μπράβο. Εκεί είναι ένα τραπέζι, είναι και λίγο είναι μαζεμένοι όλοι. Αν πάει η εκδοχή αυτή ότι ο παπάς έχει όντως πρόβλημα. She is telling you τι του λες. Τρώει σοκολάτα. Τι λες. Ότι η μητέρα μου και η μεγαλύτερη αδερφή τα θέλει, ότι εμείς θα έχουμε σχέση. Εγώ με please. Ό,τι πεις εσύ. Ό,τι θέλεις. Αφήστε τον να πει εδώ πριν. Τι σε λες από εμένα. Εσύ τι λες. Θέλεις. Δεν τρως. Δεν τρως. Δεν τρως. Μην τρως. Μην τρως ή δεν τρως. Δεν τρως, ότι δεν τρώει. Δεν τρώει και να μην Δεν τρώει. τρώει σοκολάτα. Να μην τρώει.